Κάτι ξεχωριστό το οποίο συνηθίζεται τόσο στο παζάρι του Αλμυρού όσο και στο παζάρι του Βόλου είναι η παρουσία του γύρου του θανάτου με τους μοναδικούς αναβάτες μοτοσυκλετιστών της οικογένειας Βερούτη. Αυτό το επάγγελμα το ασκώ από τα 13 μου, είναι γενιά κατά γενιά, είναι από το θείο μου, τον πατέρα μου και τώρα συνεχίζω εγώ. Και ελπίζουμε ότι και τα υπόλοιπα τα χρόνια θα είναι έτσι ακριβώς όπως είναι και φέτος και κάθε χρόνο. Πάνω απ' όλα θέλω να στείλω την αγάπη μου, να είναι καλά ο κόσμος, υποτέ αυτές κάτω τις συνθήκες που περνάμε και από αυτή την κρίση και πάνω απ' όλα υγεία. Αυτό εύχομαι. Μοναδικές είναι όμως οι στιγμές και για τα παιδιά που απολαμβάνουν τις ξεχωριστές δραστηριότητες.